Οικογένεια της καρδιάς μου, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Εδώ που παρεούλα κάνουμε μία υπέροχη διαδρομή να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας και βεβαίως να τον βελτιώσουμε, αν θέλουμε να τον βελτιώσουμε, και να κατακτήσουμε την ευτυχία. Ποιος άλλος να είναι ο σκοπός μας άραγε? Θέλω να σας πω ότι μου δίνεται πάρα πολύ μεγάλη χαρά και πραγματικά δύναμη να συνεχίζω να είμαι κοντά σας με κάθε like που κάνετε, με κάθε καινούρια εγγραφή, με κάθε σχόλιο που γράφετε. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Υπενθυμίζω ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν πρέπει να ταυτίζεστε απόλυτα. Κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει, γιατί όχι. Τα υπόλοιπα τα αφήνετε στην άκρη. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας. Τα βίντεο σε αυτό το κανάλι δεν έχουν χρόνους στην πλειοψηφία τους, οπότε πολύ απλά πατάτε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας, σας ανοίγει από κάτω τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Πάμε να δούμε το θέμα μας. Τι κάρμα ξεπληρώνεις? Και βέβαια, ο σκοπός αυτού του βίντεο δεν είναι, όπως και τα ταρό γενικότερα, η φιλοσοφία των ταρό, δεν είναι να κατηγορούμε το παρελθόν ή να φοβόμαστε το μέλλον. Τα ταρό εστιάζουν στην αυτοβελτίωση, την κατανόηση των μαθημάτων ζωής και την προσωπική μας ανάπτυξη βέβαια. Καθώς επίσης πάντοτε πρέπει να θυμάστε ότι έχουμε ελεύθερη βούληση. Έχεις ελεύθερη βούληση. Τα ταρό δείχνουν πιθανότητες και ενέργειες, όχι προκαθορισμένα γεγονότα. Μπορείς να αλλάξεις την πορεία σου με τις επιλογές σου. Αυτά για να μην ξεχνιόμαστε και πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε να δούμε τι θα δούμε, ποιο κάρμα, τι κάρμα ξεπληρώνεις. Που φυσικά σκοπός είναι να ξεμπλοκάρετε κάποιες και κάποιοι από κάποιες καταστάσεις οι οποίες μπορεί να σας ταλαιπωρούν πάρα πολύ. Αυτός είναι ο σκοπός αυτού του βίντεο. Να δείτε τα πράγματα ίσως κάτω από μία διαφορετική οπτική. Ακόλουθος σπαθί. Ο ακόλουθος σπαθί είναι μια κάρτα η οποία είναι εξαιρετικά θετική όταν αναφέρεται σε σπουδές, σε κατανόηση. Κατανόηση το εννοώ με την έννοια των γνώσεων, έτσι. Για την κατανόηση υπάρχουν οι κούπες στην ταρό. Λοιπόν, είναι σαν ένα σφουγγάρι που απορροφά όλες τις πληροφορίες. Δεν αφήνει τίποτα απολύτως να πέσει κάτω. Τώρα, εδώ για όσες και για όσους ετοιμάζεστε να ξεκινήσετε ή σπουδάζετε, είναι μια εξαιρετική κάρτα. Αν επίσης θέλετε να γράψετε, είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα και πρέπει να θυμάστε ότι το γράψιμο είναι πολύ μεγάλη ψυχοθεραπεία, καθώς επίσης δεν είναι απαραίτητο να γράψετε κάτι
ένα βιβλίο, ας πούμε, για να εκδοθεί, για να γίνεται διάσημη κλπ. Αυτά είναι πάρα πολύ δύσκολα στην Ελλάδα. Όχι βέβαια, έτσι, εγώ το πιστεύω πάρα πολύ ότι κάθε άνθρωπος έχει την τύχη του σε αυτή τη ζωή, και γιατί πολλές φορές θα έχετε παρατηρήσει ότι προσπαθούμε για κάτι, δίνουμε τον καλύτερό μας σε αυτό, τα πάντα όλα δίνουμε και δεν γίνεται. Εν πάση περιπτώσει, θέλω να πω, το λέω με την έννοια του ότι δεν είναι αυτός σκοπός το αν θα εκδοθεί ένα βιβλίο και αν θα γίνεται διάσημες ή διάσημη. Ο αυτός σκοπός όμως είναι η ψυχοθεραπεία, να ξέρετε, το γράψιμο είναι πολύ μεγάλη ψυχοθεραπεία. Επίσης, κάτι που βοηθά πάρα πολύ, να ξέρετε, είναι η συμμετοχή σε θεατρικές ομάδες. Είναι από τις πιο σημαντικές ψυχοθεραπείες που μπορούμε να κάνουμε. Τώρα, όσον αφορά όλα τα υπόλοιπα, πέραν των σπουδών και του γραψίματος κλπ. Δεν είναι, εντάξει, τα σπαθιά είναι λίγο ζώρικες κάρτες, μπορεί εδώ να έχει να κάνει με να παρακολουθείτε, ας πούμε, αυτό το άνοιγμα γιατί τσακωθήκατε με τη σχέση σας, και θέλετε να δείτε μήπως ξεπληρώνετε κάποιο κάρμα, εν πάση περιπτώσει. Και μάλιστα δεν ήταν άγριος αυτός ο τσακωμός, δηλαδή υπόθηκαν λόγια σκληρά κλπ. Τώρα, κάτι άλλο που θέλω εδώ να σας χτυπήσω ένα καμπανάκι ή και περισσότερα καμπανάκια, είναι το εξής. Επειδή είναι η κάρτα του κατασκόπου και η κάρτα του κουτσομπολιού, θέλει πάρα πολύ προσοχή, δηλαδή τις πληροφορίες τις οποίες μοιράζεστε να είναι εκτός αν δεν σας ενδιαφέρει. Οκ, εκεί εντάξει, πάω πάσο. Αν όμως κάτι δεν θέλετε να μαθευτεί, πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ με ποιους το μοιράζεστε. Επίσης, είναι μία κάρτα που μπορεί να είναι ένδειξη μιας διαδικτυακής σχέσης. Γιατί ούτως ή άλλως πάντοτε τα σπαθιά εστιάζουν στη λογική, στο λόγο, στις επικοινωνίες κλπ. Γι' αυτό η κάρτα έχει συνδεθεί και με τις διαδικτυακές σχέσεις. Πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Μα πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Γιατί η συντριπτική όμως πλειοψηφία αυτών των σχέσεων είναι ένα όνειρο τρελό, όνειρο απατηλό, ξεκινήσαμε οι δυο μας. Αυτό. Πάμε να δούμε παρακάτω τι θα δούμε. Ο Αυτοκράτορας, μάλιστα. Οκ. Μια πάρα πολύ δυνατή κάρτα. Μια κάρτα η οποία έχει συνδεθεί με την επιτυχία. Γιατί? Γιατί για όλα, σχεδόν για όλα υπάρχει λόγος. Ο Αυτοκράτορας βάζει μπροστά τη λογική, σε αυτό το κομμάτι είναι συντονισμένος με τις ενέργειες των σπαθιών. Βάζει μπροστά λοιπόν τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση και διεκδικεί πάντοτε αυτά που θέλει. Συνδέεται πάρα πολύ στενά με τον νόμο και την τάξη και μπορεί να ακολουθεί κάποιο αντίστοιχο επάγγελμα και είναι στη θετική του μορφή το θετικό αρχέτυπο του πατέρα, γιατί στην αρνητική του είναι το αρνητικό αρχέτυπο του πατέρα. Είναι η προστασία, έτσι, αυτή η προστασία. Τώρα, από εκεί και πέρα μπορεί να είστε εσείς εδώ, μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος που υπάρχει ή που έρχεται στη ζωή σας, μπορεί να είναι ο πατέρας σας κυριολεκτικά. Το θέμα είναι ότι εγώ ανοίγοντας αυτή την κάρτα, πραγματικά, γιατί αυτό είναι και το πιο σημαντικό στην ερμηνεία των ταρό, να ακούμε αυτό που μας λέει το ένστικτό μας. Πριν προλάβει να περάσει στην επεξεργασία του μυαλού. Ανοίγοντας λοιπόν αυτή την κάρτα,
αμέσως το μυαλό μου πήγε στο ότι έρχεται στη ζωή σας μια πολύ μεγάλη επιτυχία και αυτό σας το εύχομαι ολόψυχα. Η επιτυχία μπορεί να είναι σε οποιονδήποτε τομέα ενδιαφέρει τον καθέναν σας. Δηλαδή επαγγελματική, οικονομική, σε θέμα υγείας, έτσι, οτιδήποτε αφορά τον κάθε έναν από εσάς. Μάλιστα, πάλι μεγάλη αρκάνα. Δύναμη. Οκ. Τώρα να πούμε εδώ ότι ο αυτοκράτορας συνδέεται με το ζώδιο του Κρυού και η δύναμη συνδέεται με το ζώδιο του Λέοντα. Η δύναμη ίσως ήρθε εδώ για να σας υπενθυμίσει ότι έχετε απεριόριστη δύναμη. Είτε το έχετε συνειδητοποιήσει, είτε δεν το έχετε συνειδητοποιήσει, η δύναμή σας είναι εκεί. Και κανένας απολύτως δεν μπορεί να αμφισβητήσει αυτή σας τη δύναμη. Οπότε, συνειδητοποιήστε το κι εσείς, καθώς επίσης κάτι πάρα πολύ σημαντικό που αναφέρεται στην ερμηνεία αυτής της κάρτας, είναι η δύναμη της υπομονής και της επιμονής. Αν δηλαδή κάνετε κάτι στη ζωή σας και οι χρόνοι στους οποίους εξελίσσετε δεν είναι και οι καλύτεροι σας, δεν σας ικανοποιούν, να ξέρετε ότι πρέπει να κάνετε υπομονή προκειμένου να έχετε το αποτέλεσμα που θέλετε. Αυτά στις πρώτες ενέργειες και πάμε να δούμε το άνοιγμά μας, το οποίο θα μας απαντήσει έτσι πιο συγκεκριμένα. Θα πάμε ένα-ένα, τα βήματα, τις καρτούλες μας, ένα. Φαίνεται, οκ. Το ανεβάζω, 2. 4, 5, 6, 7. Ωραία. Για να δούμε λοιπόν, ξεκινάμε με την πρώτη μας καρτούλα, η οποία θα μας πει κάτι από το παρελθόν σας. Μία πράξη ή μία ενέργεια από το παρελθόν, πολύ πιθανόν και από προηγούμενες ζωές, που έχει επιρροή έτσι, μέχρι σήμερα στο παρόν σας. Για να το δούμε λοιπόν εδώ. Wow. Αστέρι. Τώρα παιδιά, τι να πω εδώ, τα χάνω γιατί φυσικά το αστέρι δεν είναι, προφανώς θα υπάρχουν και αρνητικές ερμηνείες όσον αφορά το αστέρι, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν τις έχω χρησιμοποιήσει ποτέ, γιατί είναι μία κάρτα πραγματικά έτσι θετική και εσωτερικής γαλήνης και ηρεμίας. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του υδροχόου. Είναι ακριβώς χρονικά στις μέρες αυτές που διανύουμε. Απίστευτο. Απίστευτο κι όμως αληθινό. Η διάρκεια της είναι από τις 20 Ιανουαρίου μέχρι τις 18 Φεβρουαρίου. Το 17, που είναι ο αριθμός που αντιστοιχεί στη συγκεκριμένη κάρτα, είναι ο αριθμός της ελπίδας. Τώρα, το αστέρι είναι πραγματικά μια συγκλονιστική κάρτα, η οποία πολλές φορές εμφανίζεται όταν έχει ολοκληρωθεί μια δύσκολη περίοδο στη ζωή μας
και μπορούμε να πάρουμε μια ανάσα ανακούφισης, να ανασυντάξουμε τις δυνάμεις μας, ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε τα πάντα από την αρχή. Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ δυνατό μήνυμα πάντοτε προς εμάς. Τώρα, πάμε να περάσουμε, αφού είπαμε τα θετικά, βέβαια να σημειώσω εδώ παρακαλώ πολύ, ότι υπάρχει πάντοτε το ενδεχόμενο να έχετε ολοκληρώσει τα μαθήματα ζωής. Δηλαδή μπορεί να μην βρούμε τίποτε αρνητικό. Έτσι, αυτό εννοώ, ότι δεν ξεπληρώνεται κανένα κάρμα. Εκεί θέλω να καταλήξω. Λοιπόν, παρ' όλα αυτά θα περάσω εννοείται και στις αρνητικές ερμηνείες του αστεριού, τις οποίες πραγματικά δεν έχω πει ποτέ, άλλοτε, αλλά για όλα υπάρχει η πρώτη φορά. Μπορεί λοιπόν, όπως το αστέρι σημαίνει ελπίδα και πίστη και κάνει ένα άνοιγμα, είναι μία αχτίδα φωτός, το φως στο τούνελ, εδώ πάμε ανάποδα. Μπορεί να δείχνει απελπισία, μπορεί να δείχνει πεσιμισμό, αδυναμία ενός ανθρώπου να δει τη θετική πλευρά των πραγμάτων, ανησυχία, μπορεί ακόμη να υπάρχει χαμηλή αυτοεκτίμηση. Και όλα αυτά βέβαια το καταλαβαίνετε πόσο πολύ αρνητική επιρροή μπορεί να έχουν. Σαφέστατα. Στη ζωή ενός ανθρώπου, όταν δεν πιστεύουμε στον εαυτό μας, είναι ακριβώς το αντίθετο του αυτοκράτορα. Λοιπόν, όταν δεν πιστεύουμε στον εαυτό μας, είναι πολύ λογικό, ποιος να πιστέψει μετά σε μας? Κανένας απολύτως. Χαμηλή αυτοεκτίμηση, πολύ δύσκολο πράγμα. Επίσης μπορεί να δηλώνει τον άνθρωπο που αρνείται τα ταλέντα του, τις ικανότητες του, τις δεξιότητες του, όλα αυτά. Επίσης κάτι πολύ αρνητικό. Λοιπόν, μία ακόμη παγίδα στην οποία μπορεί να αναφέρεται το αστέρι είναι οι υπερβολικές προσδοκίες. Είναι αυτό που πολύ συχνά λέγεται, ότι αν περιμένεις τα σπουδαία, τα μεγάλα, τα συγκλονιστικά να έρθουν στη ζωή σου για να σου φέρουν χαρά, ευτυχία κλπ, κάηκες. Γιατί μπορεί να μην έρθουν και ποτέ. Γι' αυτό μαθαίνουμε πρωτίστως να χαιρόμαστε με τα πιο μικρά και τα πιο απλά. Κάτι λοιπόν από όλα αυτά που ανέφερα αναφορικά με την ερμηνεία του αστεριού, την αρνητική ερμηνεία, κάτι ακόμα πολύ σημαντικό επίσης είναι το εξής. Είναι κάτι που το τονίζω πάντοτε όταν εμφανίζεται η συγκεκριμένη κάρτα. Ελπίδα δεν σημαίνει κάθομαι στο κρεβάτι μου, στην καρέκλα μου ή οπουδήποτε και περιμένω άπραγοι να έρθουν όλα τα καλά στη ζωή μου. Γιατί δεν πρόκειται ποτέ να έρθει απολύτως τίποτα. Όλα είναι προϊόν, αποτέλεσμα του κόπου της προσπάθειάς μας. Ναι, θα μου πείτε και θα συμφωνήσω μαζί σας ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που πραγματικά δεν κοπιάζουν στη ζωή τους και τα έχουν όλα έτοιμα. Το ξέρω, ναι. Η ζωή δεν ήταν ποτέ δίκαιη από αρχής κόσμου, οπότε ο καθένας μας πρέπει να δίνει τον καλύτερό του εαυτό με αυτά που έχει. Λοιπόν, οπότε και αυτό, δηλαδή έτσι μία αδράνεια και με την προσδοκία ότι όλα θα γίνουν και αυτό κι αν είναι μεγάλη παγίδα.
Κάτι από όλα αυτά λοιπόν μπορεί να έχει επιρροή και στο σήμερα. Για κοιτάξτε το λοιπόν, για σκεφτείτε το μόνοι σας, ο καθένας μόνος του, έτσι. Δεν χρειάζεται να το μοιραστείτε με κανέναν. Ο καθένας από μόνος του ξέρει. Η αλήθεια είναι πάντα μέσα μας, όπως είναι και η δύναμη. Λοιπόν, για να δούμε την επόμενη καρτούλα, τι θα μας απαντήσει. Θα μας απαντήσει σε μία σημαντική παρελθοντική σχέση ή σύνδεση που υπάρχει από το παρελθόν και έχει επιρροή και στο παρόν σας. Μάλιστα, 10 σπαθιά. Ωραία όχι, αλλά τέλος πάντων. Το 10 σπαθιά είναι μία από τις πιο δύσκολες συναισθηματικά κάρτες που έχουμε στην ταρό. Γιατί είναι η κάρτα η οποία δείχνει πολύ πόνο. Αυτό που νιώθουμε όταν κάποιος μας προδίδει, και ιδιαιτέρως βέβαια εδώ, δεν μπορεί να νιώσουμε τόσο έντονα και βαθιά συναισθήματα για κάποιον που μας είναι αδιάφορος. Φυσικά και όλα αυτά έχουν να κάνουν με κάποιον που έχουμε αγαπήσει πάρα πολύ. Και έχουμε πιστέψει σε αυτόν τον άνθρωπο και έχουμε επενδύσει σε αυτόν τον άνθρωπο και ξαφνικά όλα γκρεμίζονται μέσα σε μια στιγμή. Οπότε, κάποια σχέση από το παρελθόν σας, ατυχέστατη σχέση, είναι που μπορεί να επηρεάζει και το παρόν σας. Μπορεί αυτό να το έχετε βιώσει στην παρούσα ζωή, μπορεί όμως να το φέρετε από μία προηγούμενη ζωή. Για να δούμε η επόμενη κάρτα που θα μας δώσει μία σημαντική πράξη ή ενέργεια που πρέπει να δώσετε πολύ πολύ μεγάλη σημασία. Για να δούμε. Υπότις μπαστούνι. Ωραία, περνάμε σε πιο ωραίες τώρα δυναμικές ενέργειες. Εδώ έχουμε λοιπόν έναν υπότι μπαστούνι, η αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του τοξότη και επειδή αναφέρεται σε πράξεις ή ενέργειας που χρειάζεται προσοχή, να σας πω ότι επειδή εδώ έχουμε ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, έχουμε δηλαδή πάθος, ενθουσιασμό, πολλές φορές παρορμητισμό, ανταγωνιστικότητα. Τώρα, κάποιες φορές όταν εμφανίζεται η κάρτα, θέλει να προειδοποιήσει για μία βιαστική απόφαση, την οποία είναι πολύ πιθανό να τη μετανιώσετε. Άρα, αν έτσι πρόκειται να πάρετε μία απόφαση, σκεφτείτε πολύ καλά μέσα σας και ζυγίστε αν όντως πρέπει να πάρετε αυτή την απόφαση ή όχι. Ακόμη κάποιες φορές εμφανίζεται αυτός ο υπότης για να χτυπήσει ένα καμπανάκι και να σας πει ότι η ζωή σας έχει πέσει λίγο έτσι σε ένα τέλμα. Δεν έχετε ενδιαφέροντα, δεν έχετε κοινωνική ζωή, όλα αυτά σίγουρα είναι αρνητικοί παράγοντες στην θετική μας εξέλιξη. Μάλιστα, οι γενετιστές αναφέρουν ότι η συναναστροφή μας με τους άλλους ανθρώπους συμβάλλει πάρα πολύ στη μακροζωία. Γιατί το μοιράζομαι είναι πολύ σημαντικό. Το έχω κάποιον να πω μια χαζομάρα αν θέλετε, έτσι, να γελάσουμε, να σπάσει αυτό το άγχος ή να σπάσει και η μοναξιά. Και γι' αυτό οι άνθρωποι λοιπόν που έχουν κοινωνική ζωή, που έχουν φίλους, που έχουν παρέες, ζουν περισσότερα χρόνια από τους άλλους. Λοιπόν, για να δούμε παρακάτω. Επόμενη καρτούλα, τέταρτη, τωρινή πρόκληση ή μάθημα.
που προκύπτει από το παρελθόν. Μάλιστα. 9 σπαθί. Και επειδή προηγείται ένας υπότης εδώ και όταν έχουμε κοντά φιγούρα στο 9 σπαθί, μπορεί να αναφέρεται σε κουτσομπολιά, παιδιά. Σε ανθρώπους που μπορεί να έχουν παίξει ρόλο είτε θελημένα είτε αθέλητα στη ζωή σας, στη σχέση σας, σε κάτι που σας αφορά, εν πάση περιπτώσει. Και αυτό έχει δημιουργήσει χωρίς να το θέλουν, δεν είναι σίγουρο ότι το έχουν κάνει επίτηδες, αλλά έχει δημιουργήσει μία πολύ αρνητική κατάσταση. Το 9 σπαθί είναι η κάρτα που αναφέρεται στους εφιάλτες και στις άγρυπνες νύχτες. Αυτό το δεν μπορώ να σταματήσω να σκέφτομαι, να βασανίζομαι προσπαθώντας να βρω μία λύση ή κάνοντας υποθετικά σενάρια μέσα στο μυαλό μου. Τι θα γινόταν αν είχε γίνει αυτό ή εκείνο, φανταστικοί διάλογοι επίσης με κάποιον άνθρωπο που μας έχει πληγώσει. Όλα αυτά σίγουρα είναι δύσκολες ενέργειες και δεν βρίσκουμε δυστυχώς ποτέ τη λύση. Το αποτέλεσμα όλων αυτών είναι να εξαντληθούμε ψυχικά και σωματικά. Άρα λοιπόν, θεωρώ ότι ένα πολύ σημαντικό μάθημα μπορεί να είναι το ότι προσέχετε πάρα πολύ ποιον εμπιστεύεστε. Μην μοιράζετε πράγματα που δεν θέλετε να μαθευτούν με ανθρώπους που δεν είναι της απολύτου εμπιστοσύνης σας. Και να μην τα μοιραστείτε ακόμα καλύτερα θα είναι. Γιατί λέει ένα μυστικό που το ξέρουν 2, πάβει να είναι μυστικό. Οπότε θέλει πάρα πολύ προσοχή. Είναι κάτι που σας ανέφερα και στην κάρτα βάσης που είδαμε στις πρώτες ενέργειες, έτσι. Είδαμε τον ακόλουθο σπαθί και είναι μία από τις προειδοποιήσεις. Πρόσεχε, τι λες, σε ποιον το λες, γιατί το λες. Αν θες να μαθευτεί, μια χαρά, δεν τρέχει τίποτα. Λοιπόν, οπότε ένα μάθημα αυτό, προσέχω τι λέω και σε ποιον το λέω, και ένα δεύτερο μάθημα, ότι όσο περισσότερο σκέφτομαι κάτι, τόσο το μεγενθύνω μες στο μυαλό μου και αυτό σίγουρα δεν έχει να μου προσφέρει τίποτε απολύτως θετικό. Μόνο αρνητικά μπορεί να βγάλει. Τίποτα θετικό. Άρα βλέπουμε μια κατάσταση με μεγαλύτερη ψυχραιμία, γιατί έτσι κι αλλιώς το 9 σπαθί λέει κιόλας ότι δεν είναι τα πράγματα τόσο άσχημα όσο μπορεί να τα νομίζετε. Πάμε να περάσουμε στην επόμενη καρτούλα μας που θα μας δείξει ποιες είναι οι εσωτερικές σας δυνάμεις που εκεί μπορείτε να στηριχτείτε και να αντιμετωπίσετε τις προκλήσεις της ζωής. Σελήνη, τι λες τώρα? Εδώ είναι κυριολεκτικά, παιδιά, οι εσωτερικές σας δυνάμεις, έτσι. Κυριολεκτικά όμως, δηλαδή απίστευτο. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των Ιχθύων και να ξέρετε ότι η Σελήνη ενεργοποιεί όλες μας τις ψυχικές ικανότητες. Διαίσθηση, ένστικτο, όνειρα, περίεργες συμπτώσεις. Ενεργοποιεί το ασυνείδητο. Μπορεί να νιώθετε περίεργα πράγματα. Τα πάντα όλα πρέπει καταρχάς να τα αναγνωρίσετε και να τα καλλιεργήσετε. Γιατί όταν αυτές είναι οι εσωτερικές σας δυνάμεις που μπορούν να σας βοηθήσουν να αντιμετωπίσετε οποιαδήποτε πρόκληση έρχεται στη ζωή σας, νομίζω ότι πραγματικά αξίζει να δώσετε την δέουσα σημασία και προσοχή. Γιατί το ένστικτό μας και η διαίσθησή μας και κάθε ψυχική μας ικανότητα είναι δώρα
που παίρνουμε ερχόμενοι, που λαμβάνουμε ερχόμενοι σε αυτή τη ζωή. Άρα λοιπόν πρέπει να τα έχουμε πάρα πολύ ψηλά. Το ξέρω, δεν μας το μαθαίνει αυτό κανένας. Αλλά κάποτε πρέπει να το μάθουμε όμως, έτσι. Από ένα σημείο και έπειτα έχουμε και εμείς την ευθύνη μας. Για να δούμε την επόμενη καρτούλα που είναι οι εξωτερικές επιρροές. Πύργος, παιδιά. Πύργος. Πάλι μεγάλη αρκάνα. Ο πύργος είναι ένα ξαφνικό και ευνίδιο γεγονός, το οποίο μας κάνει να χάσουμε τη γη κάτω από τα πόδια μας. Και μας φέρνει έτσι σε μια πραγματικά πολύ πολύ δύσκολη κατάσταση, όμως παράλληλα αποκαλύπτει αλήθειες. Αποκαλύπτει πράγματα τα οποία μέσα μας τα ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Και παρόλα αυτά δεν κάνουμε τίποτα για να τα διορθώσουμε. Οπότε κάποτε έρχεται η στιγμή που όλα μπαίνουν στη θέση τους. Και αυτό είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι πρέπει να γίνεται στη ζωή μας. Πρέπει να έρχεται η αποκατάσταση των πάντων. Λοιπόν, τώρα, πώς μπορούμε να το δούμε αυτό ως εξωτερική βοήθεια ή επιρροή που μπορεί να σας στηρίξει να αντιμετωπίσετε οποιαδήποτε πρόκληση? Παιδιά, θα αναζητάτε πάντοτε την αλήθεια. Δεν θα χτίζετε ποτέ παλάτια στην άμμο. Αν μία κατάσταση σας φαίνεται ομιχλώδης, περίεργη, έτσι, οτιδήποτε από όλα αυτά, εσείς οφείλετε να βρείτε την αλήθεια. Γιατί όσο κι αν μας εξυπηρετεί κάποια δεδομένη στιγμή της ζωής μας το να κάνουμε τα στραβά μάτια, με την πάροδο του χρόνου αποδεικνύεται ότι αυτό ήταν εις βάρος μας. Άρα λοιπόν μόνο πάνω στην αλήθεια θα στηρίζεστε και σε τίποτε άλλο. Θα ακούτε το ένστικτό σας, το λέω ξανά. Αν σας προειδοποιεί για κάποιον άνθρωπο, ο οποίος ή η οποία κάτι νιώθετε μέσα σας και λέτε όχι, λάθος κάνω, δεν κάνετε λάθος. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε και την τελευταία μας καρτούλα, που είναι το αποτέλεσμα. Μάλιστα. Θέλω να πω εδώ ότι οι κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας είναι κυρίως μαθήματα, καρμικά μαθήματα ή εξελικτικά στάδια της ζωής μας. Εδώ λοιπόν έχουμε τους εραστές της Μεγάλης Αρκάνας, που οι εραστές της Μεγάλης Αρκάνας πολύ σπάνια αναφέρονται σε μία αγάπη, σε έναν έρωτα. Κυρίως αναφέρονται στη σύγκρουση μεταξύ πάθους και συνείδησης. Στη στιγμή που καλούμαστε να κάνουμε μία επιλογή, γιατί μπροστά μας έχουν ανοιχτεί δύο δρόμοι και μαζί δεν μπορούμε να τους περπατήσουμε. Πρέπει να επιλέξουμε. Η κάρτα επίσης συνδέεται, αστρολογική αντιστοιχεία έχει με το ζώδιο των διδύμων και συνδέεται με την εφηβική ηλικία. Τη στιγμή δηλαδή που ένας άνθρωπος διαχωρίζεται, ξεκινά να διαχωρίζεται. Γι' αυτό άλλωστε είναι και η εφηβεία μία φάση ζωής κατά την οποία απορρίπτουμε τους πάντες και τα πάντα. Που γινόμαστε τρόποντινά επαναστάτες. Γιατί είναι η στιγμή που πρέπει να αρχίσουμε να διαχωριζόμαστε
από το κατεστημένο, από τους γονείς μας, να προβάλλουμε τη δική μας προσωπικότητα. Αυτό είναι όλο το μήνυμα και το νόημα αυτής της υπόθεσης. Οπότε, εδώ έχουμε πολλαπλά μηνύματα, παύλα μαθήματα. Ότι δηλαδή, πώς κρίνουμε για να παίρνουμε τις σωστές αποφάσεις. Φυσικά αυτό δεν μπορώ να σας το απαντήσω εγώ. Εγώ μόνο μπορώ να σας δείξω τα σημεία που πρέπει να ψάξετε. Διότι εσείς θα πρέπει ο καθένας από εσάς να δει τι ακριβώς συμβαίνει, πώς συμβαίνει και γιατί συμβαίνει στη ζωή του. Νομίζω πάντως ότι σε γενικές γραμμές έχουμε μία πολύ έτσι σαφή διαδρομή ενός ή περισσότερων ανθρώπων. Ένα λοιπόν, οι επιλογές στη ζωή μας. Και οι εραστές κυρίως, να ξέρετε, αναφέρονται σε επιλογές ηθικής φύσεως. Σε ηθικά διλήμματα δηλαδή. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται για τον καθέναν από εσάς. Μάλιστα, λοιπόν. Πάμε να δούμε, μάλλον πάμε να συνοψίσουμε αυτό το άνοιγμα. Να δούμε τι γίνεται, πώς γίνεται και γιατί γίνεται. Το πολύ σημαντικό για εμένα, γι' αυτό με ακούτε έτσι σκεφτική, γιατί κοιτάζω τις καρτούλες και κρίνω κάποια πράγματα. Δεν βλέπω ρε παιδιά εδώ και χαίρομαι πάρα πολύ που δεν βλέπω ένα βαρύ κάρμα. Μα δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο πολύ χαίρομαι. Δηλαδή θεωρώ ότι πραγματικά είναι στο χέρι σας όλα. Αν θέλετε να ξεφύγετε από κάποιες καταστάσεις. Πιστεύω ένα πολύ κέριο σημείο είναι η υπεραισιοδοξία. Άλλο κέριο σημείο είναι το να εμπιστεύεστε. Είναι μία παγίδα που δυστυχώς πέφτουμε οι άνθρωποι που έχουμε πολύ ανεπτυγμένη ενσυναίσθηση. Γιατί θεωρούμε ότι όλοι είναι σαν εμάς. Δυστυχώς αυτό δεν είναι αλήθεια. Οπότε εκεί πόσα μαθήματα πρέπει να πάρουμε για να το αφομοιώσουμε αυτό, για να το πιστέψουμε, για να το αποδεχτούμε. Τουλάχιστον εγώ πάρα πολλές φορές έχω επαναλάβει τα ίδια. Μετά κάθε φορά πληγώνομαι, στεναχωριέμαι, απογοητεύομαι και ξανά μανά από την αρχή. Γιατί λέω όχι, δεν μπορεί. Λοιπόν, και όμως πρέπει να φυλάμε τα νότα μας. Δεν πρέπει να αφήνουμε τους άλλους ανθρώπους να μας δείχνουν το χαρακτήρα τους, να τον ξεδιπλώνουν ή να αρχίσουμε να παρατηρούμε σημάδια. Δεν υπάρχει τίποτα τυχαίο. Οπότε η υπεραισιοδοξία, όλα στην υπερβολή τους, τίποτα δεν είναι θετικό. Το να ελπίζουμε χωρίς να αγωνιζόμαστε επίσης. Έχετε εδώ λοιπόν, υπάρχουν κάποια θέματα έτσι που μπορεί να έρχονται από το παρελθόν, αλλά δεν είναι κάτι βαρύ, κάτι ασήκωτο. Ναι, μπορεί να φέρει θλίψη, μπορεί να φέρει πόνο, μπορεί όλα αυτά, ναι, δεν τα αμφισβητώ καθόλου. Από εκεί και πέρα όμως δεν είναι κάτι που λες «Ουφ, Παναγία μου, και πώς θα το ξεπεράσω», σε καμία περίπτωση. Λοιπόν, όλη αυτή η υπεραισιοδοξία και βέβαια μας καταλήγει εδώ, στον πόνο, στην προδοσία, στην θλίψη, στην απίστευτη στεναχωριά. Τώρα στην κλασική ταρό
Η κάρτα απεικονίζεται με έναν άντρα ο οποίος είναι πεσμένος μπρούμητα και έχει φάει 10 σπαθιά στην πλάτη. Άρα καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ μεγάλο το συναισθηματικό φορτίο αυτής της κάρτας. Εδώ, μην παίρνετε βιαστικές αποφάσεις, μην ενθουσιάζεστε πάρα πολύ, έτσι, λίγο, πατάμε και λίγο στη γη, πολύ σημαντικό. Και βέβαια δεν υπερβάλλουμε καμία κατάσταση, ούτε την υπεραναλύουμε. Όσο και αν υπερβάλλουμε, όσο και αν υπεραναλύουμε, δεν πρόκειται να βρούμε διαφορετικά αποτελέσματα, ούτε να δώσουμε λύσεις. Απόλυτη προσοχή και εμπιστοσύνη στις ψυχικές σας ικανότητες, αναζήτηση της αλήθειας αφενός και αφετέρου. Μην αφήνετε στη ζωή σας σχέσεις οποιοδήποτε είδους, δεν αναφέρομαι μόνο στα ερωτικά, έτσι. Μπορεί να είναι οικογενειακές, μπορεί να είναι φιλικές, μπορεί να είναι επαγγελματικές, οτιδήποτε. Μην αφήνετε εκκρεμότητες στις σχέσεις σας. Και αυτό είναι μια πολύ σημαντική παράμετρος, γιατί εδώ έχουμε το μέσα και εδώ έχουμε το έξω. Όταν κάτι συμβαίνει σε μία σχέση, ξεκαθαρίστε το. Αυτό. Με ενοχλεί αυτό ή εκείνο. Και εν κατακλείδη περνάμε στους εραστές, που είναι η ανάγκη διαφοροποίησης, και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό και ουσιαστικό που πρέπει ο καθένας μας να το συνειδητοποιήσει, πόσο μοναδικοί είμαστε. Και αυτή τη μοναδικότητα δεν είναι να την κρύβουμε, μα είναι να την αναδεικνύουμε και να νιώθουμε περήφανοι. Δεν είναι να θέλουμε να χαθούμε μέσα στη μάζα. Και φυσικά επιλογές και ηθικά διλήμματα, και οπωσδήποτε βέβαια η κάρτα λέει ότι όποια επιλογή και αν κάνετε, θετική ή αρνητική, το σίγουρο είναι ότι θα περάσετε σε ένα καινούριο εξελικτικό στάδιο. Η ροή της ζωής και η εξέλιξη δεν σταματά. Το θέμα είναι να την συνεχίζουμε όσο καλύτερα μπορούμε. Αυτό είναι το ζητούμενό μας. Και αυτό ήταν και το σημερινό μας ζητούμενο. Γι' αυτό έκανα αυτό το θέμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, οικογένεια της καρδιάς μου, με πάρα πολύ αγάπη και προσοχή ολοκληρώσαμε και αυτό το άνοιγμα. Εύχομαι και ελπίζω, πραγματικά όμως εύχομαι και ελπίζω να έχω βοηθήσει κάποιους από εσάς, γιατί αυτή θα είναι μια απίστευτη χαρά για μένα, και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά και ευλογημένοι.